Θα παίξουμε και για σένα, αδελφέ. Παίξτε και για μένα. Πάτε τους πούστες. Πάμε, προχωράμε. Και με το άλλο προχωράμε και μαζεύει, όχι ακόμα. Αλλά έχει πίσω μου. Όχι εσύ μεγάλος μάστερ στις τεχνικές του Λεγιάν. Πέρα και από πίσω είναι σημάδι. Έλα, πάμε. Το σπαθί το δικό μας πόνι. Πίσω ακολουθάμε πίσω. Γιάννη, περίμενε. Θα πάει όλο το Ψάχνουμε καλά, παιδιά. Ναι, προσέχετε από πίσω όλα. Κάντε καθάριση. Και φωνάζετε και clear. Είναι clear! Προσέξτε εδώ, δεξιά. Εντάξει, δεν είναι σιλετζόπι, ναι. Το μάστερ είναι! Έχει κι άλλο μέσα, Όχι, 70. Ψάχνουμε μάγκες. Έλα, βαρέστε το και φύγετε, Γιάννη! Βαρέστε το και φύγετε, μην περιμένετε! Πάμε! Φύγε! Πάμε μαζί, προχωρήστε, πιάστε τους άλλους! Γιάννη! Ακούς! Προσέχετε, μη σηκωθεί το ζόμπι! Πάλι! Γιάννη, ο Κούτσινο μπροστά σου! Το μάστερ, φύγε. Ο Μάντα, να! Έλα, Άδειος! Τους καλύπτουμε, τι άτομα, δεν κρύβονται τα άτομα. Μάγκες, κάτω, Γιάννη. Πάμε κάτω, προχωράμε, πάμε. Το μπούλο, όλοι κάτω. Προσέχετε εδώ. Όχι, ρε. Λάσκα. Γιατί κρύβονται του άλετα, Αλλάζει χαϊκή. Αυτός ο χώρος πώς θα ζουν. Εκεί πλέον θα μέσα στην Αλεξανδρία. Εκείνο όχι. Μάξι, μην μας μπλοκάρουν εδώ, Μην μας μπλοκάρουν εδώ. Ξαναπάμε πάνω. Δύο, δεύτερη ομάδα, δεύτερη. Πάμε μέσα, στη μεγάλη. Γρήγορα. Τους πιάσαν όλους πάνω, Ελέγξτε τα πάντα.
Τον μάστερ τι τον βγάλει για αυτό. Τι σπαθί, πάντα σπαθιά μας. Τι μπούτσες, μπούτσες. Δεν έχουμε σπαθιά. Για τώρα πρέπει να βλέπουμε. Τώρα πρέπει. Στο μεσαίο εδώ από πάνω πήγαμε. Ανεβείτε από εδώ πάνω, ανεβείτε από εδώ πάνω. Γιάννη, ανεβείτε από εδώ πάνω. Μη. Επάνω πρέπει να το έχουν βάλει. Εδώ ψάξαμε ρε. Ψάξαμε λοιπόν. Μήπως εδώ. Μήπως είσαι το ματιάκι στο κέντρο στο σταυρό. Θα βαρέσω κεφάλι, μη βγαίνετε πολύ. Έρχονται από εκεί, προσέχετε. Ναι. Έρχονται από εκεί αριστερά, προσέχετε. Άδειος.